Είμαι ο little cutie. Ας το πάρω μαζί μου. Μήπως είναι το κλαδί. Άμα ξεκινήσαμε τα παφάγια και τα έτσι και τα αλλιώς. Μπουμ! Περίπου. Μπουμ! Όχι, ένα παιδάκι εκεί. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Μπουμ! Nice. Hey, I'm friendly. Hey. Θα το φάει. Μην το κάνεις. I'm friendly. Don't do it. Come. Συγγνώμη. Εδώ είσαι. Έλα, πάμε. Open. Τι, το αφήσω το χέρι. We are in love. No, όχι το φίλο μου, όχι το φίλο μου, όχι το φίλο μου, όχι το φίλο μου. Run. Πυροβόληση, μου φαίνεται. No! Run! Come! Με πιστεύεσαι? Ναι. Ωραία. Power of thumb. Nice. Στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Oh shit, δεν μ' αρέσει αυτό. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Μαζί ήθελε. Έλα κόλλατο.
ξέρω τι να κάνω και με φοβίζει πάρα πολύ αυτή. Δεν μπορώ. Ρε, γιατί με σπρώχνουνε. Η φιλενάδα μου είναι αυτή εκεί πάνω. Oh my god. Λοιπόν. Πώς, λοιπόν, περίμενε. Αυτό ήθελα να κάνω και το σκέφτηκα πάρα πολύ για να το κάνω. Ναι, αυτό ήταν. Αυτό, ναι. Είσαι καλά. Πάλι τα κάνει το χιλιάγιο μαζί της. Είναι όλα υπολογισμένα. Τα έχω στο μυαλό μου και τα κάνω. Μπες μέσα, είχα μέντος. Oh shit, oh fuck. Ρε εσύ, πώς βάζεις το κεφάλι της εδώ μέσα αυτή? Triple kill, ultra kill, master kill. Και μετά πώς πάει? Dead. Τι είναι αυτό? Give me. Νομίζω είναι πάλι hat, αλλά δεν είναι. Έλα πάμε να φύγουμε. Είναι πολύ cute. Τώρα μου θυμίζει αυτό το κοριτσάκι. Αυτό το κοριτσάκι είναι το κοριτσάκι που παίζαμε από το 1. Αυτό το κοριτσάκι έχει τις δυνάμεις όλες αυτές που σκοτώνει τους άλλους με ένα τέτοιο. Θα μας σκοτώσει, έτσι δεν είναι? Δεν νομίζω που σκαρφαλώνει. Σκαρφαλώνει! Παναγίτσα μου! Έλα. Oh. Bro. Τι ρε. Μπαίνουμε και από κάτω. Είχαμε. Μπαίνεις για να σκοτώσεις τους εφιάλτες σου, είναι και αυτό τρue. Δεν φοβάμαι τίποτα, εντάξει. Θέλω να φύγω απλά. Αυτοκτόνησε.
Τον κλωτσάει, άλλη να δει κάτσε μόρι. Κάτσε μόρι. Αυτή γιατί δεν έρχεται τέλος πάντων και αυτή από εδώ να τελειώνουμε. Γιατί δεν κάνει το ίδιο πράγμα μαζί μου, να έρθει από εδώ και να μην χρειάζεται να ξεκλειδώνουμε και τέτοια. Έχω παιδάκι. What? Bro. Τι να πηδήξω εγώ? Εγώ και τι να πηδήξω? Αχ, δεν θέλω. Παναγία μου. Nice. Είναι το story της, οκ. Όχι! Hey, no, no! Ουφ, πες μου ότι είναι εντάξει. Όχι, θα πεθάνω εγώ. Όχι, πεθαίνω. Όχι, θα μου πέσει ο καναπές μέσα στην κεφάλα. Όχι. Πετάω. Στην ουσία ανοίγω... Λοιπόν, ανοίγω τον επόμενο εφιάλτη μου. What? What? Μια άλλη είναι μέγα, μια ζωή κρύβεται. Oh, don't do it. No, my love, no, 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 no. Τι κάνει, πες μου ότι δεν τη σκοτώνει. Όχι ρε φίλε. Α, δεν θέλω. Και την έβαλε μέσα στη τηλεόραση. Και έγινε τέτοιο. No, no. Δώστε μου πίσω τώρα. Μπήκα κι εγώ. Ω, καπέλο! Βρήκαμε καπέλο! Γιουπί! Ωραία, οπότε δεν περνάμε από εδώ, απλά βρήκαμε αυτό. Για να το δω. Ουλαλά! Δεν είχα βρει από μόνο μου άλλο. Oh, nice! Α, τώρα το έκανε πιο εύκολο. Let's go, το έχω! Άντε, γεια! Έλα, σου είπα, το είχα, δεν ήταν ότι το είχα. Απλά ήταν δοκιμαστικά αυτά. Νομίζω πέθανα. Α, ναι. Στο τσάκ, true. Καλέ. Μια μανία να κρύβεται αυτό το παιδί. No! Adiós, amigos. Come.
σκοτώσαμε. What? What the fuck? Συγγνώμη. Δεν ήθελα να το κάνω αυτό. No. Oh. Θέλω να ηρεμήσεις. Εγώ για σένα το έκανα. Μην με κάνεις έτσι. Όχι. Είμαι ο φίλος σου. Με πήρε. Όχι, μην πάθεις κάτι. Ξανά. Α, το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου. Μην μου κάνεις κάτι όμως. Είμαι εγώ για σένα. Έτσι δεν είναι? Don't go. Όχι. Τι έγινε? Πέθανα. Όχι. Όχι. Γιατί? What? Τώρα τι γίνεται? Γιατί με άφησε ρε φίλε? Μεγάλωσα. Oh.
Έγινε κακός, έγινε εκείνος. What? Εσύ ήσουν από την αρχή. Μακάρι να είχα κάμερα αυτή τη στιγμή, κάθομαι με ανοιχτό το στόμα και απλά κοιτάω την οθόνη. Τι φάση!